είτε σε γενιά, δεν στέκονται στιγμή, γυρνάνε όλοι. Πρώτος ο Ερμής, από όλους ποιος τεχτής, μετά η Αφροδίτη, ολόλευκης ανήφη. Ολόλευκη γεωργική σύννεφα. Λίγο πιο πέρα η γη, σε όλους μας γνωστή, κι ακολουθεί ο Άρης. Κοντινούς Κατεργάρης. Κατεργάρης ο Άρης. Λαμπρότατη ιστορία, δεν θέλει φαντασία, ο χρόνος θα σ' αρέσει, ο χρόνος του Βασίλειους. κι αν έχεις τρέλα χέρια, ψάξε δυο μπλε αδέρφια, ουρανό και Ποσειδώνα που έχουνε μακρύ χειμώνα. Μακρύς χειμώνας λέει, στο ουρανίδιος του Ποσειδώνα, πολύ κρύο. Ο Πλούτονας μακρινός, ακούστε προσεκτικά. κρύος και σκοτεινός, ακούστε να βρούμε το λάθος. Νάνος και ερημί, Άριος. δεν μοιάζει καν Δεν μοιάζει καν πλανήτης. κι αν τώρα και σαν το φώτι μοιρασμένος μπορείς τον ύπνο σου να ακούς ήχους διαστημικούς ζυμ, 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 Μπράβο, σας άρεσε το τραγούδι? Ναι! Μια φορά ήταν ο φίλος μας ο Ανδρέας. Αλλά όπως μείνω δεν είμαι στην τάξη σας. Το λοιπόν, τόσο ο Ανδρέας, ναι, όπως όλα τα μωράκια, πριν να βάλουν για ύπνο, έκαναν τον πανάκι τους. Έγινε γίνονταν καθαροί, φορούσαν τις πιτζάμες τους και ήταν έτοιμοι για ύπνο. Τι ωραία, έτσι, να χαλαρώσουμε στο κρεβατάκι μας, έτσι. Ωραία, ναι. Χαλαρώνουμε. Το λοιπόν, τούτος ο κύριος Ανδρέας, ο φίλος μας, εξάπλωσαν, χαλάρωσαν έτσι πάρα πολύ πριν να κοιμηθούμε, ξέρετε, πριν να μας πάρει ο ήλιος και σκεφτόταν. Ξαφνικά χαλάρωσαν τόσο πολύ και έμεινε μια έτσι ευχαρίστηση και κοίταξε έξω από το παράθυρο και λέει «Τι ωραίο αυτό που βλέπω! Τι είναι αυτό που βλέπω! Τι είναι αυτό που βλέπει! Τι σελήνη! Μα τι ωραία που είναι η σελήνη! Σελήνη είναι το φεγγάρι μας, εντάξει, ονομάζεται και σελήνη. Και τι ωραία που είναι! Και ποιος ξέρει να μας πει τώρα η σελήνη πώς ονομάζεται όταν βλέπουμε ολόκληρη τη σελήνη? Ξέρει κάποιος? Παρσέλος, μπράβο! Πω. Και όμως που μοιάζει Παρσέλος λέει «Α, θα ήταν καλά, λέει, θέλω να ταξιδέψω εκεί ως πάνε οι αστροναύτες. Θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία, θα είναι τέλεια», λέει. «Yes! Θα περάσουμε τέλεια, θα δούμε τι έχει εκεί πάνω. Όμως, θα μπορέσω να πάω?» Ας μοιραστώ, λέει, αυτή την ιστορία με τους φίλους μου και αυτό που θέλω να κάνω με τους φίλους μου. Είχε δύο πάρα πολύ καλούς φίλους, την Ελένη και τον Κυριάκο. Ο Κυριάκος λέει «Μα αν απλώσω τα χέρια ψηλά και ανοίξω την παλάμη, χωράει η Παρσέλινος χωράει στην παλάμη μου», λέει. Έτσι είναι, όντως. Η μικρή Ελένη όπου τα ήξερε όλα λέει «Άχι, ρε Κυριάκο», λέει, «μην λέτε βλακίες. Μην είσαι άτακτος είσαι. Γιατί, μα αφού η σελήνη είναι πολύ μακριά, γι' αυτό φαίνεται να μοιάζει τόσο μικρή». Η Αντρέα λέει «Να μας πάρεις μαζί σου?» «Α, θα σε πάρω». Κοίταξε, λέει, πόσο μακριά
μακριά είναι και πόσο μεγάλη είναι? Είναι αρκετά μεγάλη. Ξέρει κανείς να μας βρει αυτή εδώ τι είναι? Ποιος πάρει τη στιγμή? Πολύ εύκολο, έτσι. Γιατί να ξεχωρίσουμε? Ξέρει κάποιος? Γιατί ζούμε εκεί. Τι έχει που το ξεχωρίσουμε? Μπράβο, άλλο. Τι είναι το άσπρο? Τι είναι αυτό το άσπρο βλέπουμε? Τα σύννεφα, μπράβο. Και το μπλε, δεν φωνάζουμε χεράκι. Θάλασσα, μπράβο. Είναι αυτό που κάνει τον πλανήτη μας να ξεχωρίζει. Πολύ σημαντικό να έχει ατμόσφαιρα και νερό που είναι πηγές ζωής. Σωστά, και έχουν πηγή ενέργειας στον ήλιο. Κοιτάξτε τη σελήνη, βλέπετε θάλασσες? Εμείς οι επιστήμονες όμως, αυτές τις σκούρες περιοχές τις ονομάζουμε θάλασσες. Τις θεωρούμε αποσυραμμένες θάλασσες. Εντάξει, και τις πιο φωτεινές επιφάνειες τις ονομάζουμε στεριά. Έτσι ξεχωρίζουμε τις περιοχές στην σελήνη. Ποιος ξέρει να μας βρει την Κύπρο πάνω στη γη? Φαίνεται Κύπρος? Ξέρει κάποιος? Θα τη δείξω. Τι είναι εκεί? Εκεί είναι η Κύπρος. Άρα, αν αυτή η Κύπρος είναι πιο μικρή από την κουκκίδα την κόκκινη που δείχνει πάνω στην επιφάνεια, τότε σίγουρα μας χωράει όλους να βαδίσουμε πάνω στη σελήνη, σωστά? Άρα η μικρή Ελένη είχε δίκιο. Σύμφωνα, ναι. Κοιτάξτε τώρα πώς φαίνεται η Κύπρος από ψηλά. Τι ωραία που φαίνεται η Κύπρος από το διάστημα. Κοιτάξτε τι όμορφη που είναι. Όπως το χρυσοπράσινο φύλλο που είναι πάνω στο πέλαγο. Κοιτάξτε τη θάλασσα, αυτή είναι η Μεσόγειος θάλασσα. Η Λάρνακα είναι εδώ. Και η Άχνα είναι κάπου εδώ. Κάπου εδώ πέρα είναι το χωριό σας. Εδώ. Εδώ είναι η Λευκοσία, εδώ είναι η Μεσός, η Λάρνακα, η Αγιάννα, πώς είπατε, η Αγιάννα, η Πάφος, η Αμόχωστος, η Κερίνια, η Μόρφου και εδώ είναι ο Απόστολος Ανδρέας. Μπράβο, το μοναστήρι του Αποστόλου Ανδρέα. Όμως, κοιτάξτε τώρα τι κάνει τη γη να ξεχωρίζει. Βλέπετε πίσω το διάστημα και βλέπετε τη γη. Κοιτάξτε αυτή τη γαλάζια γραμμή. Ξέρει κάποιος τι είναι? Βρίσκεται στον ορίζοντα, το δικό μας ορίζοντα. Όμως τι είναι αυτό το γαλάζιο που βλέπουμε? Ξέρει κάποιος? Είναι η ατμόσφαιρα. Είναι η ατμόσφαιρα και είναι αυτή η ατμόσφαιρα που μας κάνει ικανούς να αναπνέουμε και να ζούμε. Και χρειαζόμαστε αέρα, καθαρό αέρα, έτσι, οξυγόνο, για να μπορούμε να αναπνέουμε. Χάθηκε ο ήλιος. Λοιπόν, άρα είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ότι στη γη υπάρχει ο κατάλληλος αέρας, δηλαδή η κατάλληλη ατμόσφαιρα με οξυγόνο, για να μπορούμε να αναπνέουμε. Εντάξει. Λέει ο Ανδρέας, μα εγώ όταν κοίταξα την τελευταία φορά με το τηλεσκόπιο μου τη σελήνη, δεν είδα έτσι μια μπλε γραμμή, λέει από πάνω. Του λέει η Ελένη, μα φυσικά, αφού δεν υπάρχει ατμόσφαιρα στη σελήνη, δεν μπορείς να αναπνεύσεις στη σελήνη. Συμφωνείτε? Ναι. Συμφωνείς? Ναι. Άρα, τι πρέπει να κάνουμε? Είσαι φίλος της μικρής Ελένης. Ξέρει όλα. Όχι. Και τι είναι αυτό που μας δείχνεις, λέει, αυτό? Τι είναι εκεί? Τι είναι αυτό στη σελήνη? Είναι λάκκος, λέει. Λάκκος. Όχι, δεν είναι λάκκος. Αυτός ο λάκκος έχει όνομα. Ονομάζεται? Κρατήρες. Πες το ξανά. Κρατήρες. Μπράβο. Ξέρετε από τι δημιουργούνται οι κρατήρες? Ξέρεις? Δεν φωνάζουν ψηλά με το χέρι. Πες μου. Από μετεωρίτες που πέφτουν. Μπράβο, συγχαρητήρια, χειροκρότημα, είστε πολύ δυνατή ομάδα. Είναι το. Άρα η γη άρα η σελήνη μας προστατεύει. Διότι αν δεν υπήρχε εκεί η σελήνη, δεν θα υπήρχε ούτε η γη. Και αν δεν ήταν
η σελήνη να μας προστατεύσει από τους μετεωρίτες, όλοι οι αστεροειδείς θα πρόσκουν πάνω στη γη. Κοιτάξτε, είναι τόσοι πολλοί που πέφτουν που μέσα σε ένα κρατήρα μπορεί να δημιουργηθεί άλλος κρατήρας. Μέσα στον άλλο κρατήρα θα δημιουργηθούν άλλοι πιο πολλοί κρατήρες. Προσέξτε όμως τι έχει εδώ. Βουνά. Τώρα θα σας εξηγήσω. Πόσο μεγάλος είναι τούτος ο κρατήρας? Είναι έτσι όπως φαίνεται ένα μικρό κυκλού, είναι ίσια με την αίθουσα μας, πιο μεγάλος. Τώρα να δούμε σε λίγο πόσο μεγάλος είναι. Επειδή δεν ξέρω. Να πούμε και χιλιόμετρα. Και λοιπόν, λέει η κυρία, λέει ο Κυριάκος, να πάρουμε το οξυγόνο μαζί μας, να πάρουμε τον αέρα που αναπνέουμε μαζί μας, να μπορούμε να ζήσουμε, λέει, εκεί λίγο να γνωρίσουμε τη σελήνη. Και έτοιμος, χαρούμενος, να ταξιδέψουμε στο διάστημα. Όπως έκαναν και οι αστροναύτες. Μα του λέει η μικρή Ελένη, αυτός ο Αμαζόνα κοσμοναύτης. Εγώ, λέει, τον γνωρίζω αστροναύτη. Τους λέει ο Ανδρέας, αστροναύτης και κοσμοναύτης είναι το ίδιο πράγμα. Απλώς στην Αμερική τους ονομάζουν αστροναύτες και στη Ρωσία τους ονομάζουν κοσμοναύτες. Το ίδιο πράγμα. Εντάξει, γι' αυτό να μην σχίζομαστε. Σημαίνει το ίδιο αυτή η λέξη. Αυτός ονομάζεται, να σας πω το όνομα, Γιούρι Γκαγκάριν. Όχι Γκαγκάριν. Γκαγκάριν, μπράβο. Ήταν από τη Ρωσία και ήταν ο πρώτος που πήγε στο διάστημα. Εντάξει. Οπότε είναι πολύ σημαντικός. Κοιτάξτε που φωνάει αυτή. Δεν είναι κασκά. Σκάφανδρο ονομάζεται. Ναι, σκάφανδρο. Αυτό τους προστατεύει από την πίεση και μπορεί να τους μεταφέρει φαγητό και αέρα μέσα από τη στολή τους. Εντάξει, για να τους προστατεύει. Την ίδια στολή μπορούν να φορούν και οι αστροναύτες όταν κάνουν το διαστημικό περίπατο. Ξέρετε τι είναι ο διαστημικός περίπατος? Εμείς στο πλανητάριο Κίτιο λέμε συμπορευτείτε στο διαστημικό μας περίπατο. Δηλαδή, ελάτε μαζί μας στο διαστημικό μας περίπατο. Και τι εννοούμε αυτό? Να πάμε μαζί τους για να εξερευνήσουμε μαζί το διάστημα. Σωστός. Και ο διαστημικός περίπατος. Ο σκοπός είναι αυτός που έχεις αναφέρει ο φίλος μας εδώ, το όνομα σου. Μπράβο, το όνομα σου. Μπράβο, θα δώσει. Και, να συμπληρώσει κάποιος. Σωτήρη, πέμπω Σωτήρη. Το διαστημικό περίπατο είναι βγαίνουμε έξω από τον πύραυλο και περπατούμε στο Μπράβο, πετάμε. Βλέπετε ότι είναι δεμένος έξω από το διαστημικό σταθμό. Και κοιτάξτε τη γη. Ναι, για να μην χάνει το οξυγόνο, ναι, όμως προστατεύει το, διότι στο διάστημα κάνουν πάρα πολύ μικρές κινήσεις. Γιατί? Επειδή δεν... έλα σου πω, τρώμα σου. Ήταν τα χαλάσια σάντουιτς. Τότε εγώ σου κουλγούτια. Λέει ο Κυριάκος, εμένα λέει ο παππούς, ο θείος μου δηλαδή, έχει μια κουρσάρα. Όταν μπορείς στο Άχνα Speedway. Λοιπόν, εγώ να πάω με την κουρσάρα δηλαδή, είναι πολλά γλυωρή. Το αυτοκίνητο μου, έτσι μικρή Ελένη, ξέρεις πόσο καιρό παίρνει να πάει με την κουρσάρα? Ξέρει κάποιος πόσο καιρό? Πάμε με το διαστημόπλιο. Το οποίο το διαστημόπλιο θα βάλω πάνω σε έναν πύραυλο, θα του βάλουμε αρκετά καύσιμα, να μπορεί να ξεπεράσει, να νικήσει τη δύναμη της βαρύτητας, να φύγει από τη γη, να ξεπεράσει την ατμόσφαιρα και τη στρατόσφαιρα και να φτάσει στο διάστημα. Πόσες μέρες θέλει? Άρα ξέρουμε ότι για να κάνουμε μια αποστολή στο διάστημα και να πάμε στη σελήνη να επιστρέψουμε, περίπου μπαίνει μια εβδομάδα. Εντάξει, 6 με 7 μέρες μπορούμε να πάμε και να έρθουμε. Είναι τόσο απλό όσο να ακούετε, θα πάει. Το αυτοκίνητο του παππού μου δηλαδή είναι παγιό, να χαλάσει έτσι να το γυρέψει, για να φύγουμε και πάνω στη σελήνη.
γιατί αν κρυώσουμε δηλαδή, αν κλείσουμε τα τζάμια και αν βρέχει δηλαδή, έχει καμπίνα από πάνω να... Λέει τι Ελένη, δεν διαβάζω στο σχολείο, Ανδρέα. Κυριάκο μου. Του Ανδρέας, Κυριάκο, δεν ήσουν καλός μαθητής, λέει, γιατί. Ναι, το βάλετε μια ομπρέλα, θα πήρε βάλετε και ανάποδα. Αμέσως λέει, το είναι ομπρέλα. Τι είναι, λέει, δεν ραντάρ, να μπορεί να στέλνει μήνυμα, λέει, να πιάνει μήνυμα. Πώς τηλεφωνούμε. Εκπέμπει δορυφορικά, σωστά. Στέλνει σήμα και παίρνει σήμα για να μπορεί να έχουμε επικοινωνία, σωστά. Να ζει ομπρέλα. Ωραία, η θάλασσα. Και βότσαλα, και ουρανό, έχει ατμόσφαιρα. Κοιτάξτε, έχει ατμόσφαιρα. Τελικό. Και τώρα πώς ονομάζεται τόσο λάπκος η παραδά. Κρά. Άρα έπρεπε να καταλάβουμε. Έτσι. Λέει ο μικρός Ανδρέας, εγώ σπίτι μου έχω μια τσιτούα και τρώει πολλές μπανάνες. Για να φάει 7 μπανάνες είναι να μην μπορεί να κάνει. Αφού έχω μια μπανάνα στη γη και έχω 6 μπανάνες στο διάστημα. Εμένα που θέλει να χορτάσει του πυθικού μου 7 μπανάνες, πού πρέπει να πάει, πρέπει να φάει 6 από τη σελήνη και μια από τη γη. 60 δεν θα κάτω στη γη. Αφού είναι 6 φορές πιο λίγο. Δεν αλλάζει μας όμως, το βάρος σας θα είναι το ίδιο. Απλώς... 10 θα είναι. Ακούστε προσεκτικά. Ναι, το βάρος. Ακούστε. Πάλι θα είμαστε στη σελήνη και αμέρικα δεν μου. Ο Ανδρέας σκέφτηκε το δόουλα. Έτσι χωρίς να δόλετε. Πιάσαν όλοι οι ειδικές στολές, ετοιμαστήκαν να πάνε στο διάστημα. Έγινε μια εκτόξευση. Πομ! Κοιτάξτε πόση ενέργεια χρειάζεται. Αφιό πύραυλος. Και έτσι ο φίλος μας ο Ανδρέας, ο Κυριάκος και η Ελένη, ξεκίνησαν να πάνε στο διάστημα. Κοιτάξτε όμως τώρα πώς φαίνεται η γη από τον πύραυλο. Κοιτάξτε. Στο διαστημόπλιο. Η Κύπρος μας. Τώρα λοιπόν λέει ο μικρός Ανδρέας, τότε λέει αφού είναι σημαντική η φωτορύπανση, είναι σημαντικό να προστατεύσουμε τον πλανήτη, να πάω να μην σβήσω τον κόσμο μέσα στο διαστημόπλιο, να μην έχει φως, να κάνω και εγώ τη συγγνώμηση ενέργειας. Επίσης το φως, αλλά τι κάνει, πρόσεξε που κάνει. Πετά. Τι σημαίνει το πράγμα. Φύγει από την βαρύτητα της. Μπράβο. Κοιτάξτε όμως πώς είναι στο διαστημόπλιο όταν φύγει από την βαρύτητα. Βλέπετε, πετούν τα φρούτα. Πετούν οι άνθρωποι. Πετούν τα αντικείμενα. Κοίτα. Άρα είναι. Ευρώμικο. Ευρώμικο δεν είναι ευρώμικο, είναι πολύ καθαρό. Είναι πολύ καθαρό, όμως δεν είναι ασυγυριστό. Είναι πολύ συγυρισμένο, όμως είναι πολλά πράγματα στιβασμένα το ένα στο άλλο. Γιατί, επειδή δεν έχουν πολύ χώρο, πρέπει να εξοικονομήσω χώρο. Άρα, προσέξτε δηλαδή, κοιτάξτε. Είναι δεμένα όλα γύρω, για να μην πετούν και να χτυπήσουν πάνω σε κανένα κουμπί και να πάει αλλού το διάστημα. Λέει τώρα η μικρή Ελένη, κοιτάξτε πόσο μεγάλο φαίνεται η σελήνη, πόσο μεγάλο είναι το φευγάρι, πόσο μεγάλη είναι η σελήνη από κοντά. Πρόσω τον αγώνα, να πάμε λέει. Και έφτασαν στη σελήνη και βλέπουν τους κρατήρες από το διαστημόπλιο τους. Φτάσαν τόσο κοντά. Και έχουμε έναν κρατήρα εδώ, ο οποίος ονομάζεται Κοπέρνικος. Κοπέρνικος. Ξέρει κάποιος ποιος είναι ο Κοπέρνικος? Τόσο κύριος Δαμέ όμως, γιατί είναι τόσο σημαντικός? Δώσαμε το όνομα του. Δώσαμε το όνομα του σε έναν κρατήρα μεγάλο, πολύ μεγάλο στη σελήνη. Ξέρετε? Ήταν ο πρώτος. Κύριε Γιώργο έξω, θα μας δείξεις. Κάμε το καλό. Όχι όπως το κουνέλι, ρε. Να μας δείξουν οι μπανάνες.
Κοιτάξτε τις μπανάνες, άμα ρίξω μια μπανάνα, λέει ο Κυριάκος στη γη, να παίζει έτσι. Ενώ στη ζωή... Αν κουραστείτε τελείως, σηκωστείτε όλοι μπροστά και περπαράτε όλοι μπροστά, έτσι. Άντε, έλα έξω. Έτσι, εκεί. Κάμε το παιχνάρι, να δω ποιος θα καταφέρει πιο καλά. Κοιτάξτε ξανά την μπανάνα. Μπράβο, ωραία, χαρά. Μπορεί να έχει πιο λιβάρι μετά. Ωραία, έτσι. Περίμενε. Αργά με τα χέρια. Αργά βήματα, μακριά και αργές κινήσεις. Αργές κινήσεις. Σκεφτείτε, αν είσαστε σε ένα χώρο το βράδυ που έχει φως, θα πολύ σκοτεινά. Δεν θα κάνουμε αργές κινήσεις για να μην χτυπήσετε. Κάπως έτσι. Μπράβο! Χειροκρότημα σε όλους και στις θέσεις μας και χαρηγούρια και τα θέσεις μου που καταλαβαίνετε. Το λοιπόν, και έχει τα βουνά που είναι στη μέση φαίνονται μικρά. Ακούστε. Έλα, ακούστε. Βλέπετε αυτά τα βουνά που είναι στο κέντρο του Πρατηρά. Αυτό ένα μυστικό πόσο ψηλά είναι, 2 χιλιόμετρα ύψος. Τόσο ψηλά όσο το Τρόπος. Έτσι έκαναν το διαστημικό τους περίπου και αποφάσισαν να κάνουν ό,τι έκαναν οι αστροναύτες στο διαστημικό σταθμό. Βλέπετε, παίρνουν τα κατάλληλα εξαρτήματα για να τους παρέχουν οξυγόνο, τρόφιμα, νερό. Ας πάμε πίσω στη γη, λέει. Φτάνει, είδαμε αρκετά από το φεγγάρι. Και ξεκίνησαν να πάνε πίσω στη γη. Και πάλι αντίκρισαν μπροστά τους τη γη. Ακόμα και το βράδυ μπορείς να διακρίνεις από τις αντανάκλασεις από το φως του ήλιου την μπράβο και την Κύπρο μας. Είναι κάτι που μοιάζει εμπότα. Ναι, ξέρετε ποια χώρα είναι? Μπράβο, σωστός. Πιέσαι. Δεν μπορείς να πάει μαζί. Ωραία το Μουσολίνι. Και λοιπόν, και ξαφνικά έφτασα στη γη και ακούω την μπαμ! Έπεσε το διαστημόπλαιο, άνοιξε το αλεξίψιλο, εκατέβηκε στη γη και πέταξε το χώμα δεξιά-αριστερά και έκαμε έτσι ο Ανδρέα. Ταράχτηκε. Ανδρέα! Μπαμπά! Ανδρέα, έτσι θα φωνάζεις όλο το βράδυ, λέει. Τι μπαμπά, όπου να είναι ξημερώνει, λέει. Μπαμπά, λέει, ξέρεις που ήμουν? Άντε, κοιμήσου, λέει, ξημερώνει. Μπαμπά, μα ήμουν στο φεγγάρι, λέει, ήμουν στη Σελήνη. Άντε, Ανδρέα, λέει, και κλείνει την πόρτα και βγαίνει έξω. Λέει ο Ανδρέας, κοιτάζει έξω από το παράθυρο και βλέπει ότι είναι ημισέλληνος. Δεν είναι πανσέλληνος. Τι σημαίνει, Ναι, τι σημαίνει όμως? Δεν είναι πανσέλληνος, είναι ημισέλληνος. Σημαίνει ότι ήταν σε άλλη μέρα κάποιο άλλο μήνα. Ήταν σε άλλη μέρα του μήνα. Πανσέλληνος σημαίνει είναι προς το τέλος. Αυτό είναι προς την αρχή, είναι προς το ίδιο και αυτό προς το τέλος, όμως αυτό είναι μετά την Πανσέλινο. Έχει περάσει η Πανσέλινος και βγαίνει το φεγγάρι στο τέλος του μήνα. Το φεγγάρι είναι ο ήλιος, γυρίζουν αργά, μια φοράνε ήλιος, μια φοράνε φεγγάρι. Το φεγγάρι μπαίνει σε άλλη χώρα, και το φεγγάρι Forse loro volevano che la
Παρότι δεν έρχονται να σπούν οι άλλοι για άλλη μανέξο. Πάμε να φτιάξουμε το σώστιο στο νου. Είναι καλά με τα φωτογραφία που βρες, είναι στάση μαζί και να μην είναι. Πάμε να time-lapse να μην είναι. Έπαιξε το όνομα του Γαλαξία μας με το αυτοκίνητο εδώ. Ναι, για κάποιες περισσότερες. Εγώ δεν θέλω να σου πω τώρα τι θα δείτε. Εντάξει, θέλω να μου περιγράφετε εσείς. Είσαι μες στα κορίτσια. Εντάξει, δεν συγκεντρωμένα και Ladies first, κοπέλες ποτέ. Παναγία μου, ήττες. Πέτος. Λοιπόν, θα δούμε όλοι τον ήλιο. Άρα όταν σας λέω τι βλέπετε, δεν θα μου λέτε τον ήλιο, θα μου λέτε ακριβώς τι βλέπετε πάνω στον ήλιο. Εντάξει, θα μου πείτε εν τετράγωνο, εν τρίγωνο, κύκλος. Ναι. Μπράβο, έλα κάτω. Γίνεται λίγο πίσω, λίγο πίσω. Όπα. Έλα καπούλα, βάρτα μου λάγεις κοντά. Λίγο κάτω, ένα λεπτό. Βγαίνει ωραία σου παρακαλώ. Ένα λεπτό. Καθίστε παρακαλώ. Άρα στελτήσω τη γραμμή μου να όλα τον Αλεξάνδρου. Έλα ρε μάγκα. Πού το σε ξέρεις ρε? Έκανα ότι στη αρχαία να σεβαστούμε τους άλλους που θέλουν να ακούσουν και ο Γιώργο μου μιλά, τους καθηγητές μας, τους δύο δασκάλους μας, του διευθυντή μας. Ήρθαμε εδώ να μάθουμε και να το διασκεδάσουμε. Συμφωνούμε? Θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Έχω πει και στην αρχή. Σκοπός είναι να δείξουμε στο πρώτο φιλμάκι που θα δείξουμε 3 φορές μεγαλύτερο ήλιο λόγω από αυτό. Πάμε σιγά σιγά μας. Οι στήμονες μας είναι αστρονόμοι και το ευρύ κοινό ενωθήκαν ξανά για να δούμε τη σημασία του φωτός στη ζωή μας. Ανασκεύασαν τηλεσκόπια. Όλα αυτά που βλέπετε γίνονται και στην Κύπρο από πέρσι και θα συνεχίζουν για πάντα. Διεθνής διαστημικός σταθμός. Έχουμε δει το φιλμάκι, μέσα από το οποίο είδαμε ορισμένες χρήσεις των τεχνολογιών που βασίζονται στο φως και είδαμε και ορισμένες φωτογραφίες από το διάστημα, πώς είναι το διάστημα από εκεί, σωστά? Σας άρεσε? Πολύ όμορφο, ναι? Θα ξέρουμε όλοι. Καταρχήν, τούτα που βλέπετε εδώ, ξέρετε τι είναι? Το όνομα σου? Αυτός είναι μέρος κάποιου γαλαξία, ναι, ονομάζεται νεφέλωμα. Νεφέλη, το σύννεφο, έτσι.
Ας δούμε μετά να δούμε τι είναι. Εμείς τώρα να γίνουμε ερευνητές, να ερευνήσουμε τι υπάρχει πάνω στο διάστημα. Και είναι καλό πάντα να διαρωτούμαστε, δηλαδή ο άνθρωπος από τα αρχαία χρόνια διαρωτώταν και ενδιαφερόταν να μάθει τι υπάρχει εκεί πάνω. Οι αρχαίοι νομίζαν ότι η Γη ήταν το κέντρο του σύμπαντος και ότι όλοι οι πλανήτες, ότι γυρνούσαν γύρω από τη Γη. Ακόμα θεωρούσαν και τον ίδιο πλανήτη. Και πολλοί πολιτισμοί... Νόσου. Χαίρομαι πολύ. Ο Γαλιλαίος απόδειξε με τις παρατηρήσεις του, να δούμε σε λίγο. Τώρα λοιπόν έχουμε το ηλιακό σύστημα. Δηλαδή, τον ήλιο στη μέση και πολλούς πλανήτες να γυρνάνε γύρω από τον ήλιο. Σωστά. Ξέρετε τους πλανήτες. Καταρχήν, ποιος θα εννοεί ο ήλιος, ας σηκώσω το χέρι. Όσοι το ξέρετε, σηκώσω το χέρι. Τι χρώμα έχει. Αυτή η ύψος. Ο ήλιος είναι άστρο ή πλανήτης. Άστρο. Άστρο. Όχι άστρο. Οκ. Λοιπόν, είναι άστρο. Και τα άστρα είναι απλανές. Δεν πλανιούνται. Δεν πάνε πουθενά. Μένουν στο ίδιο σημείο στο σύμπαν, έτσι. Το λοιπόν, μετά έχουμε τον πλανήτη, τον Ερμή. Την Αφροδίτη, πώς την ονομάζουμε διαφορετικά, ξέρετε. Δίδυμη αδελφή της Γης. Επειδή είναι κοντά στο ίδιο size περίπου με τη Γης, στο ίδιο μέγεθος. Μετά έχουμε την Γη. Κοιτάξτε πόσο διαφέρει η Γη από τους άλλους πλανήτες, έτσι. Λόγω του χρώματος της. Και κόκκινος πλανήτης, ο Άρης. Οκ. Στελέμες όλοι. Λοιπόν, ο Άρης, ο οποίος είναι ένας πλανήτης, ο οποίος είναι ένα από τα επίκεντρα ενδιαφέροντος στη Γη, διότι πιστεύετε ότι ο Άρης πριν περίπου 200.000 χρόνια ήταν αρκετά παλιά η ατμόσφαιρα του. Δεν είχε λεπτή ατμόσφαιρα όπως έχει τώρα, η οποία δεν μπορεί να κρατήσει οξυγόνο για να μπορούμε να αναπνεύσουμε. Οπότε πιστεύετε ότι τα παλιά χρόνια ίσως υπήρχαν και ωκεανοί στην επιφάνεια και υπήρχε και ατμόσφαιρα, η οποία θα ήταν καλή να φιλοξενήσει κόσμο. Γίνονται έρευνες. Έχουμε ανακαλύψει όμως το νερό. Ότι μέχρι τελευταίως ξέραμε ότι υπήρχαν πάγοι στον Άρη, οι οποίοι ήταν από τη γρήγορη, όταν ψυχραίνει γρήγορα το διοξίδιο του άνθρακος, μετατρέπεται σε πάγο. Ξέραμε ότι υπήρχαν πάγοι στους πόλους, όπως υπάρχει στη Γη, στους πόλους της Γης, στον βόρειο και στον νότιο πόλο έχουμε πάγους, σωστά. Ξέρετε όλοι, έτσι. Το ίδιο είναι στον Άρη. Όμως πιστεύαν ότι ήταν μόνο από το μονοξίδιο του άνθρακα. Και μετά οι τελευταίες ανακαλύψεις είπαν ότι ναι, όμως γιατί στα βουνά βλέπουμε ότι έχει απλάκια. Πώς είναι προήλθαν, αφού προηγουμένως ήταν επίπεδη η επιφάνεια. Σωστά. Και έστειλαν την αποστολή εκεί να ανακαλύψει γιατί υπήρχαν τα βλάκια. Και είναι η ουρά, φεύγει από πάνω από το κομμύδι, διασπάται και σκορπίζει στο διάστημα. Όταν η Γη περάσει από αυτό το σημείο που είναι πιο κοντά στα σωματίδια σκόνης που έχουν μείνει από τον κομμύδι, τότε έχουμε αυτά που ονομάζουμε στη Γη πεφταστέρια. Ακόμα και οι παπάδες μας, οι μάμες μας νομίζουν ότι πέφτουν τα άστρα. Λέτε, μα είδατε άστρο να πέσει έκαμε ευχή. Άρα παιδιά, ο άστρος είναι ο ήλιος. Πέφτει ο ήλιος? Όχι, μπράβο. Τούτα που βλέπουμε και πέφτουν και ονομάζουμε διάπτοντες αστέρες ή πεφταστέρια, ξέρετε πόσο μεγάλα είναι? Όχι. Όσο ένας κόκκος ρυζιού. Τόσο μεγάλος. Σαν το στάχι του κρυθαλιού. Τόσο μικρά είναι. Σαν το στάχι. Το ρύζι. Απλώς είναι, όταν έρθει κοντά η Γη, η βαρύτητα της Γης ελκύει αυτά τα διασπαρμένα σωματίδια στο διάστημα, προσκρούν στην ατμόσφαιρα και καίγονται. Ξέρετε πόσο ψηλά καίγονται? 80 χιλιόμετρα ύψος μέχρι 70 χιλιόμετρα ύψος.
τόσο πολύ. Σκεφτείτε με πόση δύναμη προσκρούν στην ατμόσφαιρα.